Οπότε λοιπόν, παιδιά, για να κάνουμε την εργασία της συγκολλήσης με ηλεκτροκόλληση θα χρειαστούμε αυτά τα εργαλεία που βλέπετε μπροστά σας. Θα ξεκινήσω το σημαντικότερο. Είναι τα μέτρα ασφαλείας, παιδιά. Μέτρα ασφαλείας. Οτιδήποτε δουλειά και αν κάνετε, θα προσπαθήσετε να προσέχετε τον εαυτό σας και την υγεία σας. Είναι το πάνω απ' όλα. Μην βάζετε την υγεία σας κάτω από τη δουλειά σας. Είναι σημαντικό αυτό που σας λέω, παιδιά, γιατί τα νέα παιδιά συνήθως δεν έχουν στο μυαλό τους κάποια πράγματα και έρχονται τα χρόνια αργότερα και βλέπεις ότι λες γάμο το, γιατί να μην το έκανα έτσι, ας πούμε, ξέρω εγώ τώρα, γιατί μου βγήκε αυτό το πρόβλημα στο γόνατο π.χ. σας λέω κάτι, ένα παράδειγμα. Οπότε λοιπόν πάμε να δούμε. Θα χρειαστούμε δερμάτινα γάντια, γυαλιά, μάσκα αερίων και στερεών. Αυτή είναι η συγκεκριμένη μάσκα, είναι της 3M, είναι πάρα πολύ καλή μάσκα. Την έχω δουλέψει σε ένα πολύ ευρύ φάσμα εργασιών λόγω της ανάγκης της δουλειάς μου. Και φυσικά τη μάσκα που θα προστατέψει τα μάτια μας από την υπεριόδη ακτινοβολία που θα φάμε από την ηλεκτροκόλληση. Αυτό που δεν έχω να σας δείξω αυτή τη στιγμή, γιατί δεν το έχω κι εγώ, είναι πρέπει να πάρετε και μια ποδιά, παιδιά. Μια ποδιά ηλεκτροσυγκόλλησης. Προσέξτε κατά τους θερινούς μήνες αν κολλάτε με κοντομάνικο, γιατί μπορεί να πάθετε καύματα από την υπεριόδη ακτινοβολία που τρώτε από την ηλεκτροκόλληση. Οπότε λοιπόν καλό είναι να κολλάτε με ένα πουκαμισάκι τζιν που θα δείτε οι περισσότεροι, ας πούμε, ηλεκτροσυγκολλητές έτσι παίρνουν τέτοια, φοράνε πουκαμισάκια, ας πούμε, ξέρω εγώ. Λοιπόν, από εργαλεία: γωνιακός τροχός, δίσκος κοπής μετάλλων, πέτρα, δίσκος πέτρας, δίσκος λίανσης 125, γωνιά, ματσακόνι, σημαδευτήρια διάφορα. Εγώ έχω ένα λευκό γιατί είναι πολύ πιο ευδιάκριτο και μάρμαρο, και κόκκινο μαρκαδόρο γιατί είναι λίγο πιο ευδιάκριτος από το μαύρο που δεν βλέπεις τίποτα. Μαγνητικές γωνίες, οι οποίες θα σας βοηθήσουν να γωνιάσετε ένα μέταλλο και θα έχετε τα χέρια σας ελεύθερα για περισσότερη άνεση. Η ηλεκτροκόλληση, η συγκεκριμένη αυτή που έχω εγώ, είναι τη Siberia, είναι η Cinetic 200 A. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ηλεκτροκόλληση, εμένα μου αρέσει. Τα ηλεκτρόδια που έχουμε μπροστά μας, ας πούμε, αυτά που έχω εγώ αυτή τη στιγμή, είναι το HTC που σας παρουσίασα και το Erlikon. Λοιπόν, δίπλα ακριβώς από την ηλεκτροκόλληση έχει έναν ημάντα, τον έχει μέσα το μηχάνημα, το οποίο θα σας βοηθήσει για ψηλά σημεία όταν θα πάτε να κολλήσετε, να την έχετε στον ώμο σας, την ηλεκτροκόλληση, και να τη ρυθμίζετε, να κάνετε τις απαραίτητες ρυθμίσεις. Και εγώ έχω αγοράσει περιοδικά, παιδιά, γιατί κάποια στιγμή θα μου χαλάσει το σώμα. Το σώμα είναι το α και το ω για να κάνετε μια καλή συγκόλληση. Θα πρέπει να προσέχετε πού το βάζετε σε καθαρό σημείο για να σας κάνει καλό σώμα. Οπότε λοιπόν εγώ έχω αγοράσει και μια βαρέω τύπου. Αν μου χαλάσει κάποια στιγμή αυτή που έχει το μηχάνημα, που είναι σε αρκετά καλή κατάσταση, θα μπορούσα να πω για την ηλεκτροκόλληση, για τα χρήματα που έδωσα εγώ. Λοιπόν, οπότε έχω πάρει και μια τσιμπίδα βαρέως τύπου που δεν την έχω προσαρμόσει ακόμα, γιατί δεν έχει χρειαστεί, του μηχανήματος με καλύβει αυτή τη στιγμή μια χαρά. Τώρα πάμε βασικά να βάλουμε τις μπόρνες στην ηλεκτροκόλληση και να την ανάψουμε, εντάξει. Οπότε με αυτά που είπαμε, η μπόρνα της τσιμπίδας θα μπει στο πλήν. Ωραία. Η μπόρνα του σώματος θα μπει στο συν. Σφίγγουμε καλά, παιδιά, αυτά τις μπόρνες, γιατί μπορεί να κάψει καμιά πλακέτα άμα έχει τζόγο. Λοιπόν, και ανάβουμε την ηλεκτροκόλληση. Η συγκεκριμένη ηλεκτροκόλληση έχει και δυνατότητες για tip. Βέβαια πρέπει να προσαρμόσεις μια τσιμπίδα ειδική, ας πούμε, ξέρω εγώ, στο μηχάνημα για να κάνεις αυτή τη δουλειά. Εγώ την πήρα για την επόμενη φάση. Λοιπόν, για τα πρώτα βήματα. Δεν ενδείκνυται, κατά την άποψή μου τώρα, έτσι, δεν ενδείκνυται αυτό το μηχάνημα για να κολλήσεις stick, ας πούμε, ξέρω εγώ. Εντάξει, ωραία, έχει όμως την επιλογή να κάνεις τα πρώτα βήματά σου όμως, εντάξει, πριν πάρεις, ας πούμε, το μηχάνημα για να εξυπηρετηθείς. Λοιπόν, έχει αυτόματες ρυθμίσεις στο συν που βλέπετε εδώ, είναι η αυτόματη ρύθμιση, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να παίξουμε με τα ηλεκτρόδια και με το αμπεράζ. Αλλά μπορούμε και να ρυθμίσουμε το τόξο και κάποιες άλλες ρυθμίσεις. Θα κάνω ένα άλλο βίντεο ξεχωριστό για την ηλεκτροκόλληση αυτή. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και να ρυθμίσουμε τη μάσκα μας σωστά με βάση αυτό που θέλουμε εμείς. Εντάξει. Οπότε θα ρυθμίσουμε στη μάσκα μας το delayed, το shut και το χρόνο. Συγγνώμη, ήδη τα ξεχνάω λίγο.
το delay του SAT και το sensitive. Εντάξει, πάμε να ρυθμίσουμε και τη μάσκα μας και να πούμε στο πεδίο. Οπότε, παιδιά, τι μας λέει τώρα εδώ πέρα ο κατασκευαστής της μάσκας? Ότι έχουμε διάφορες ρυθμίσεις όπως MIG, TIC, MAC, Plasma. Εμάς μας ενδιαφέρει το Convert Electrocode. Λοιπόν, τι μας λέει εδώ πάνω, αν δείτε, από 0,5, 0,1, 2,5, 5, 10 και ούτω καθεξής έως 500 αμπέρ είναι τα αμπέρ, εντάξει, και ακριβώς από κάτω είναι η σκίαση. Οπότε τι μας λέει, από κλίμακα 0,5 αμπέρ έως 40 αμπέρ βάζουμε τη σκίαση στο 9. Από 40 έως 60 τη σκίαση στο 10. Από 60 αμπέρ έως 175 αμπέρ στο 11. Από 175 αμπέρ έως 300 αμπέρ στο 12 και από 300 αμπέρ έως 500 αμπέρ στο 13. Εντάξει, πάμε να δούμε στη μάσκα τι κάνουμε με αυτές τις ρυθμίσεις. Θα βάλω εδώ τώρα, παιδιά. Λοιπόν, αρχικά τοποθετούμε τη μάσκα στο κεφάλι μας και τη ρυθμίζουμε. Να μας κάθεται καλά, ας πούμε, ξέρω εγώ, και τα αυτάκια στα δίπλα. Θα προσπαθήσω να σας τα δείξω εδώ. Και τα αυτάκια στα δίπλα. Έχει κάτι αυτάκια τα οποία σηκώνουν τη μάσκα να είναι σχετικά σφιχτά, ας πούμε, για να μην μας πέφτει η μάσκα όταν εμείς δεν το θέλουμε. Λοιπόν, στα αριστερά μας έχουμε το sensitive. Εγώ το έχω λίγο πιο πάνω από τη μέση. Το sensitive είναι από τη στιγμή που θα βάλουμε την τσιμπίδα μας στο δοκίμιο για να κολλήσουμε, πόσα κλάσματα του δευτερολέπτου θα κάνει για να πέσει η σκίαση. Στη μέση είναι το SAD, είναι η σκίαση. Το έχουμε στο 11 γιατί θα κολλήσουμε στα 70 αμπέρ όπως είπαμε. Και το delay είναι η καθυστέρηση που θα κάνει η μάσκα να ανοίξει μετά το stop της συγκόλλησης μας που θα κάνουμε εμείς. Αυτό το έχω λίγο πιο κάτω από τη μέση. Για ποιο λόγο? Και για να με προφυλάξει από τη λάβα, γιατί μετά την ηλεκτροκόλληση που θα σταματήσουμε θα είναι φωτεινή λάβα. Να μην φάω τη λάβα στα μάτια μου, αλλά και να μου κάνει γρήγορα να ανοίξει για να δω τι κάνω. Εντάξει. Ακριβώς πιο δεξιά, συγγνώμη, θολώνει η κάμερα τώρα. Ναι, ακριβώς πιο δεξιά είναι το on-off της μάσκας. Εγώ, αν παρατηρήσετε, το έχω σημαδέψει με κόκκινο γιατί συνέχεια την ξεχνάω ανοιχτή. Λοιπόν, αυτά, παιδιά, πάμε στο πεδίο να δούμε τι θα κάνουμε. Οπότε, παιδιά, λοιπόν, έχουμε δύο σιδερογωνιές. Θέλω να παρατηρήσετε πόσο καθαρές είναι. Οπότε, λοιπόν, έτσι πρέπει να είναι τα δοκίμια όταν πάμε να κολλήσουμε. Εγώ έχω κάνει 3 γραμμές αυτή τη στιγμή. Είναι μία, αυτή που θα πιάσουμε και τις δύο γωνιές μαζί, και η άλλη. Θα δούμε με βάση τα αμπέρ πώς αλλάζει και πώς απλώνει ο πολτός. Εντάξει. Εμείς θα ξεκινήσουμε με 70 αμπέρ την πρώτη, τη δεύτερη με 75 και την άλλη με 80 αμπέρ. Εντάξει. Το ηλεκτρόδιό μας είναι 60-13 το κοινό. Εντάξει. 2,5. Πάμε να δούμε. Όταν έχουμε κάνει μια καλή συγκόλληση και η πάστα και ο πολτός μας είναι ομοιογενές, θα παρατηρήσουμε ότι δεν θα χρειαστεί να το χτυπήσουμε πάρα πολλές φορές, ώστε να καθαρίσει η πάστα από την κόλληση που έχουμε κάνει. Οπότε πάμε να δούμε τι κάναμε.
Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, μισό λεπτάκι να τσεκάρουμε. Έχει γίνει μια πάρα πολύ ωραία κόλληση. Παρ' όλα αυτά, εγώ παρατηρώ ότι το γαζί μου αυτή τη στιγμή μπορεί να γίνει ακόμα καλύτερο. Οπότε λοιπόν, από 70 αμπέρ θα το πάμε 75 αμπέρ. Εντάξει. Το βάλαμε στα 75 αμπέρ και πάμε να κάνουμε το επόμενο γάζι. Βλέπετε ότι παρόλο που ήδη είναι καθαρίσει και λόγω της κόλλησης που κόλλησα, καθαρίζω πάλι. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε παιδιά. Παιδιά, τα λόγια είναι περιττά. Βλέπετε ότι χωρίς καν να τελειώσω, ας πούμε, ξέρω εγώ, έχει ήδη πάει στο φύγει. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι η κόλλησή μας είναι πάρα πολύ δυνατή, ομοιογενές, και βλέπουμε ότι παρόλο που πρέπει να βάλουμε αρχικά την ηλεκτροκόλληση στο 70, βλέπουμε ότι στο 75 έχουμε καλύτερη συμπεριφορά. Οπότε λοιπόν δεν μένουμε σε αυτό που διαβάζουμε, βλέπουμε, συγκρίνουμε και προχωράμε. Εντάξει, κοιτάξτε παιδιά. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, ρε παιδιά. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να δω λίγο την κάμερα, παιδιά, συγγνώμη. Λοιπόν, αν το ζουμάρουμε λίγο, μισό λεπτό. Τώρα νομίζω φαίνεται καλύτερα. Βλέπετε ότι ο πολτός έχει απλώσει πολύ καλύτερα από την πρώτη περίπτωση. Εντάξει, τώρα θα πάμε να δοκιμάσουμε λίγο παραπάνω, στα 80 αμπέρ. Να δούμε πώς θα είναι εκεί ο πολτός, τι συμπεριφορά θα έχει. Μπορεί να είναι και λάθος αυτό που κάνω. Πάμε να το δούμε. Το αφήνουμε λίγο να κρυώσει, γιατί τώρα πάνω στο ίδιο υλικό έχουμε κάνει 3 κολλήσεις, εντάξει. Λοιπόν, και ας δούμε τα αποτελέσματά μας. Παιδιά,
όσο προχωράμε, τι βλέπουμε, τι συναντάμε. Αυτό εδώ ήταν στα 70 αμπέρ. Αυτό εδώ ήταν στα 75 αμπέρ. Αυτό εδώ ήταν στα 80 αμπέρ. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι καθώς ανεβαίνουμε αμπέρ, απλώνεται περισσότερο ο πολτός μας. Εντάξει. Σε συνάρτηση με το τόξο που πρέπει να κρατάμε σταθερό και τη γωνία του ηλεκτροδίου, βλέπουμε ότι έχουμε αυτά τα επιθυμητά αποτελέσματα. Αυτό που έχω να σας πω εγώ προσωπικά είναι να έχετε υπομονή, να επιμένετε και θα καταφέρετε τα πάντα, παιδιά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε, να έχετε υγεία και όλα καλά. Να είστε καλά.